Χαίρετε. Θα παίξουμε της δικαιοσύνης ή γεννοητέ. Είναι μη μινόρο το τραγούδι. Να υπενθυμίσω ότι σαν μπουζούκια ο ρόλος μας είναι να παίζουμε τις αγωγές και τις αποκρίσεις. Δεν παίζουμε τα λόγια πάνω από το τραγούδι την ώρα που τραγουδάει. Σε κάποια τραγούδια πάει στο ύφος, αλλά εμείς παίζουμε ό,τι έχει ο δίσκος. Σε αυτή την περίπτωση τώρα. Θα δείξω και τις χορδίες που μπορούμε να τις παίζουμε όταν είμαστε σπίτι, τραγουδάμε μόνοι για να παίζουμε το κομμάτι, όταν είμαστε σε μια παρέα. Όταν είμαστε όμως με άλλα όργανα, μια κιθάρα, ένα αρμόνιο, ένα πιάνο, οτιδήποτε που μας συνοδεύουν, δεν παίζουμε συγχορδίες, ο καθένας παίζει το ρόλο του. Αυτό είναι και το ωραίο. Πάμε να το δούμε το τραγούδι λοιπόν πρώτα. Ξεκινάει. Εδώ που είσαι στο C, πας οκτάβα πάνω. Όποιος δεν μπορεί να κάνει αυτή την τρίγια με το τρέμουλο, το κάνει απλά. Και μπαίνει. Της δικαιοσύνης γεννοείται. Εδώ έχουμε πάει σολ ματζόρε και κάνουμε ανάλυση στο σολ ματζόρε, το αρπές που λένε. Ένα μη πάλι. Όποιος μπορεί να το κάνει με τρίλιες, το κάνει απλά. Και μυρσίνη εσύ δοξαστική ανταπόκριση. Μη παρακαλώ σας μη. Ίδια ανταπόκριση, όλο ματζόρε αρπές. Εδώ αλλάζει όμως. Οι τελευταίες πάνε κάτω για να δώσει το ύφος. Όποιος δεν μπορεί το κάνει απλά. Δηλαδή μη παρακαλώ σας μη. Εδώ είμαστε μη μινόρε και κάνουμε αρπές στο μη μινόρε. Όποιος δεν μπορεί, χωρίς τρίγλες. Μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Και κάνει εδώ. Όποιος δεν μπορεί να το κάνει με τρίλια, θα το κάνει απλά. Και παίρνει αγωγή. Και για φινάλε αυτό. Οι συγχορδίες είναι οι εξής. Μη μινόρε, ρε ματζόρε, σολ ματζόρε, λα μινόρε. Και βάζει και ένα ντο ματζόρε. Πάμε να το δούμε. Μη μινόρε. Της δικαιοσύνης γεννοητέ σολ. Μη μινόρε, λα, ρε σολ, ρε μη. Λα, μη, ρε σολ. Λα, μη, ρε μη. Για ματζόρε και τα φέρνει. Μη παρακαλώ σας λασμονάτε το ματζόρε, τυχό σολ ματζόρε, ρε ματζόρε, μη μινόρε. Αυτό είναι. Πάμε να δούμε πως βγαίνει όλο μαζί. Της δικαιοσύνης γεννοητέ
σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Αυτό κάνει για να μπαίνεις όλα. Το τελευταίο που ξανακάνει επανάληψη στο ρεφρέν λέει μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε